Παζάρι Ανθρωπιάς διοργανώθηκε για τρίτη φορά στη Θεσσαλονίκη. Είναι μια πρωτοβουλία νέων την οποία αγκάλιασαν οι πολίτες. Οι διοργανωτές προτρέπουν τον κόσμο να μην πετάει τα παλιά ρούχα ή παπούτσια, να τα χαρίζει σε όσους τα έχουν ανάγκη. Πολλοί φέρνουν και παπούτσια, των οποίων πολλά από αυτά είναι και χρησιμοποιητά, που έτυχε μάλλον να μην τους κάνουν, αντί να τα πετάξουν, τα χαρίζουν. Μην το πετάς, αλλά χάρισέ το. Στην προτροπή των μελών της ηλεκτρονικής σελίδας χάρισέτο.gr ανταποκρίθηκαν δεκάδες συνάνθρωποι μας. Από τις 4 το απόγευμα άρχισαν να καταφθάνουν με σακούλες στα χέρια όσοι ήθελαν να αφήσουν τα παλιά τους ρούχα στον τεράστιο πάγκο που στήθηκε στην πλατεία Ρολογιού της Νεάπολης. Φέρνουν διάφορα, φέρνουν ρούχα, φέρνουν ηλεκτρικά τηλέφωνα, υπήρχαν και κινητά, τα πήρανε. Από υπολογιστές, εξαρτήματα, πιατικά, ποτήρια. Πάρα πολλές σακούλες. Χαιρόμαστε πολύ που υπάρχει ανταπόκριση από τον κόσμο. Το τρίτο κατά σειρά παζάρι που στήθηκε σε διάστημα ενός έτους είχε ακόμη μεγαλύτερη ανταπόκριση. Συνάνθρωποι μας που δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα βρήκαν αυτό που ήθελαν. Αυτά που δεν τα χρειαζόμαστε, τα δίνουμε να τα χρησιμοποιήσει κάποιος άλλος που τα χρειάζεται. Αυτό είναι το βασικό. Δηλαδή, δεν πάει τίποτα πεταμένο, χρησιμοποιούνται τα αντικείμενα. Το Παζάρι Ανθρωπιάς διέθετε και παιδικά βιβλία, αλλά και ασκήσεις μαθηματικών. Αυτά αποτέλεσαν μεταξύ άλλων μια τρυφερή πράξη κάποιων γονέων που ήθελαν να τα χαρίσουν σε παιδιά. Τι να κάνει ο κόσμος από ανάγκη. Από ανάγκη τα παίρνει. Άλλος για την ανιψιά, άλλος για το εγγόνι, άλλος ό,τι ταιριάζει. Πρέπει να γίνονται. Γιατί κάποιος δεν έχει, όχι κάποιος, πολλοί δεν έχουν. Από την πρώτη και ώρα στιγμή που στήθηκε το παζάρι, ο κόσμος που πέρασε από το κεντρικό αυτό σημείο ήταν αρκετός. Οι ευκαιρίες ήταν πολλές, γι' αυτό και τα περισσότερα ρούχα αλλά και παπούτσια εξαφανίστηκαν από τον πάγκο. Κοιτάξτε, είναι κρίμα να πεταχτεί από τη στιγμή που υπάρχουν άνθρωποι που έστω για μία μπλούζα δυσκολεύονται. Να φέρεις κάτι, να το χαρίσεις, να το παίρνει κάποιος που δεν έχεις. Έτσι. Άλλο νόημα δεν νομίζω να έχει. Οι διοργανωτές έμειναν ικανοποιημένοι και αυτή τη φορά. Το επόμενο ραντεβού αναμένεται να δοθεί στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Λοιπόν, για να δούμε